Γεια σας φίλοι. Πάει και ο Γενάρης του 25. Από αυτόν βέβαια δεν έχουμε κανένα παράπονο. Και βροχούλες έριξε αρκετές και χιόνια έριξε. Ό,τι χρειαζόταν για τις ελιές μας. Το μυαλό όλων μας τώρα είναι στη λίπαση της ελιάς. Τι λίπασμα να ρίξουμε και πότε να το ρίξουμε. Αυτό το πότε δεν είναι πολύ σημαντικό, γιατί πέρυσι την πατήσαμε πολύ. Ρίξαμε λιπάσματα και δεν έβρεξε καθόλου. Εγώ φέτος για πρώτη φορά αποφάσισα να κάνω ανάλυση χώματος στο πιο ορεινό και αδύνατο κτήμα που έχω, γιατί μου κινεί την περιέργεια τόσα χρόνια. Πρώτον, για τη μικρή του απόδοση. Μετά, γιατί ενώ το κλάδεψα πέρυσι αρκετά, δεν πέταξε πολλά λέμαργα όπως περίμενα. Και τρίτον, γιατί ό,τι μπολιάσματα έχω κάνει σε αυτό, ενώ έπιασαν, δεν αναπτύσσονται όπως τα άλλα κτήματα. Πήγα λοιπόν για να πάρω χώμα να το στείλω σε ένα εργαστήριο για ανάλυση. Θα κάνετε μια δαφοτομή, 30 εκατοστά. Θα αποφύγετε τα σύνορα του χωραφιού. Θα πάτε στο πιο αντιπροσωπευτικά. Δεν θα πάτε ούτε σε άγονες περιοχές να πάρετε δείγμα, ούτε και στις πολύ δυνατές περιοχές. Ο τρόπος που το έκανα λοιπόν είναι ο εξής. Πρώτα πήγα στο σωστό σημείο και αφαίρεσα με μια τσάπα από την επιφάνεια 30 εκατοστά χώμα. Μετά έσκαψα 10 εκατοστά βάθος ακόμη και πήρα 1 κιλό χώμα. Δηλαδή μεταξύ των 30 και των 40 εκατοστών βάθους παίρνουμε δείγμα. Με προσοχή αφαιρούσα ό,τι πέτρες ή οτιδήποτε άλλο είχε μέσα το χώμα. Αφού το έριξα σε ένα κουβά, άλλαξα θέση και επανέλαβα την ίδια διαδικασία 6 φορές σε διαφορετικά σημεία. Πήρα δείγμα δηλαδή από κάθε πεζούλα του κτήματος. Μετά, όταν πήγα σπίτι, το άπλωσα στον ήλιο να στερινώξει. Κατόπιν, αφαίρεσα ό,τι σβόλους είχε και το ανακάτεψα πολύ καλά. Από όλο αυτό μετά, έβγαλα σε ένα δοχείο περίπου 1,5 κιλό χώμα για να το στείλω για ανάλυση. Πάνω έγραψα το mail και το τηλέφωνό μου. Το χημείο που θα τα στείλω είναι το Πασιάς Ραπτοπούλου στη Λαμία. Η αποστολή δεν είναι πανεύκολη. Τα πήγα στο Ελτά Courier και το μόνο που έδωσα είναι τον εξαψήφιο κωδικό 209-230 και έφυγα χωρίς χρέος. Την άλλη μέρα έλαβα ένα mail με τα στοιχεία πληρωμής που ήταν 55 ευρώ συν ΦΠΑ. Τα πλήρωσα και σε 3 εργάσιμες ημέρες μου ήρθε η ανάλυση. Αν και δεν είμαι ειδικός, μπορώ να διακρίνω τις ελλείψεις που έχει το κτήμα. Και δεν είχα άδικο τελικά που έκανα την ανάλυση. Στο τέλος της ανάλυσης με συμβουλεύουν από το εργαστήριο πώς να διαχειριστώ την λίπαση του κτήματος όλη τη χρονιά. Για την έλλειψη οργανικής ουσίας που βλέπω θα ήταν τέλεια να ρίξω κοπριά, αλλά αυτή την εποχή δεν βρίσκω χωνεμένη και στεγνή. Σκέφτομαι τη λύση του Super Organ γιατί καλύπτει πολλά από αυτά τα στοιχεία που μου λείπουν και είναι και φτηνό σχετικά. Το είχα ρίξει πέρσι, αν θυμάστε, στα νέα δεντράκια που φύτεψα και είχαν αναπτυχθεί πολύ καλά σε 19 μήνες που πέρασαν από τότε. Σε λίγες μέρες θα ανέβω στο χωριό, θα αγοράσω τα λιπάσματα που θα μου συμβουλεύσει ο ιδιοπόνος μου και μετά θα κοιτάω τον ουρανό πότε θα βρέξει για να πάω να τα ρίξω. Το άλλο που έκανα αυτό το μήνα είναι που έκλεψα λίγο χρόνο για να πάω σε ένα κτήμα που επαναφέρω μετά από ολική καταστροφή μπολιάζοντας όλα τα άγρια και να αφαιρέσω λίγο καθυστερημένα βέβαια τις ταινίες από τα μπολιασμένα. Η διαδικασία η δική μου είναι η εξής. Πρώτα, με πολύ προσοχή, μην κουνηθεί κανένα καλέμι, αφαιρώ τις ταινίες. Μετά, περνάω με χαλκό την τομή και γύρω-γύρω, γιατί η περιοχή είναι μολυσμένη με καρκινώματα και φοβάμαι μη μολυνθούν. Το αφήνω έτσι να στεγνώσει μέχρι να λύσω και τα υπόλοιπα. Και είναι πολλά η αλήθεια είναι. Σαν τα τέλειωσα όλα, γύρισα πίσω από την αρχή και έβαλα πάστα εμβολιασμού γύρω από τα καλέμια και στην κόψη του κορμού γύρω-γύρω. Μετά, τύλιξα μονοτική ταινία γύρω-γύρω στην κορυφή για να στηρίζονται τα καλέμια λίγο. Στα μπολιασμένα που είναι χαμηλά έβαλα πάλι το πλέγμα για προστασία από περαστικά ζαρκάδια. Εγώ κανονικά πάνω στον κορμό βάζω πάστα και κολλάω ένα αλουμινόχαρτο όταν έχω χρόνο. Εδώ τα άφησα έτσι γιατί δεν έχω χρόνο. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω τι έκανα τελικά με την λίπανση, αλλά και κάτι άλλο. Επειδή μου φάνηκε εύκολη η διαδικασία με το χημείο, έστειλα και ελαιόλαδο για ανάλυση, για πρώτη φορά στη ζωή μου. Να δω τι ποιότητα παράγω. Πριν χαιρετήσω, θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ μαζί σας την μεγάλη χαρά που παίρνω με τα πολύ καλά μηνύματα που λαμβάνω κατά εκατοντάδες. Αλλά θα σταθώ σε ένα είδος μηνύματος που λαμβάνω από αρκετά νέα παιδιά. Να σαν και αυτό εδώ. Έλαβα ένα δέμα από τον φίλο του καναλιού Αύγουστο. Και ήταν 2 μπουκάλια εμφιαλωμένο ελαιόλαδο δικής του παραγωγής με μια ευχητήρια κάρτα. Ένα τμήμα του κειμένου της κάρτας είναι βραβείο για μένα και με γεμίζει χαρά. Το διαβάζω. Η αγάπη σας για την ελαιοργία με ενέπνευσε να ασχοληθώ πιο εντατικά με αυτόν τον τομέα. Αύγουστος Καπογιάννης, Ειρήνη Μαθιουδάκη. Επειδή υπάρχουν αρκετά τέτοια μηνύματα νέων που μου γράφουν ότι ξεκινάνε να ασχολούνται από τα βίντεό μου, νιώθω μεγάλη τιμή γι' αυτό και μεγάλη ευθύνη για το τι μεταδίδω. Από εμένα θέλω να παίρνετε την αγάπη για την ελιά, την όρεξη και την επιμονή στην προσπάθεια. Συμβουλές ειδικές πάντα από γεωπόνο, γιατί η επιστήμη χρειάζεται. Θα προσπαθήσω να είμαι αντάξιος της τιμής που μου κάνετε και σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σε λίγες ημέρες με την λίπανση. Να είστε πάντα καλά.